Μαθαίνω πως ακόμα ελπίζει, πως θα έρθει εκείνη η στιγμή που όλα θα της τα συγχωρήσω και θα της πω γύρισε πίσω για να είμαστε πάλι μαζί. Μάλλον δεν θα είναι με τα καλά της, πείτε της από μένα ναι, περαστικά της δεν συγχωρούνται τα εγκλήματά της αν δεν πληρώσει όλα αυτά που μου οφείλει. Εμένα φίλε μου να μην με βασίλει.